Αγαπητές νέες, αγαπητοί νέοι, καλώς ήρθατε στην επόμενη διαδικτυακή παρουσίαση του Τμήματος Ναυτιλίας και Εμπορίου του Πανεπιστημίου Φρέτερικ. Μαζί μας έχουμε τους δύο κύριους ομιλητές μας, τους καθηγητές μας. Η παρουσίασή μας εκτιμούμε ότι δεν θα ξεπεράσει συνολικά τα 30 λεπτά. Καθ' όλη τη διάρκεια της παρουσίασης θα έχετε τη δυνατότητα να μας στέλνετε τις ερωτήσεις σας, είτε ονομαστικά είτε ανώνυμα, στο πεδίο Q&A, που θα το βρείτε στο κάτω μέρος της οθόνης. Στο τέλος της παρουσίασης, αφού ολοκληρωθούν τα πάντα και έχουμε απαντήσει και στις ερωτήσεις σας, θα βγει αυτόματα μπροστά στην οθόνη σας ένα πολύ πολύ σημαντικό ερωτηματολόγιο, το οποίο θα θέλαμε να αφιερώσετε 1 με 2 λεπτά το πολύ, να το συμπληρώσετε για να μας στείλετε μια ανατροφοδότηση και να μπορούμε στο μέλλον να είμαστε ακόμα πιο χρήσιμοι σε σχέση με τα webinars που διοργανώνουμε και τις απορίες που πραγματικά υπάρχουν από το κοινό. Πριν δώσω το λόγο στον επίκουρο καθηγητή μας, κύριο Βουδούρη, θα ήθελα να αφιερώσω πολύ λίγα λεπτά στο να δώσω το στίγμα και τα κύρια χαρακτηριστικά του Πανεπιστημίου Φρέτερικ. Ξεκινώντας από εδώ, το Φρέτερικ έχει 5 σχολές και περισσότερα από 80 πλήρως αναγνωρισμένα προγράμματα σπουδών. Όταν λέμε αναγνωρισμένα, εννοούμε τόσο σε επίπεδο ακαδημαϊκό, όσο και σε επίπεδο αναγνώρισης από τα αντίστοιχα επαγγελματικά σώματα, όπου αυτό υπάρχει και χρειάζεται. Το Φρέτερικ είναι το μοναδικό πανεπιστήμιο στην Κύπρο, το οποίο έχει άδεια λειτουργίας σε 2 πόλεις, Λευκωσία και Λεμεσό. Και το συγκεκριμένο μας πτυχίο, για το οποίο θα ακούσουμε σε λιγάκι, το πτυχίο των ναυτιλιακών σπουδών, προσφέρεται και στα 2 campus. Θα επιστρέψω στην αναγνώριση. Θα ήθελα να πω όμως, για όσους συμμετέχουν απόψε από Ελλάδα, ότι τα προγράμματα του Πανεπιστημίου Φρέτερικ είναι πλήρως αναγνωρισμένα από τον φορέα του ΔΟΑΤΑ. Τι σημαίνει αυτό? Ότι οι τίτλοι των αποφύτων μας αναγνωρίζονται ως ισότιμοι και αντίστοιχοι προς αυτούς που απονέμονται από τα ελληνικά πανεπιστήμια. Για μένα απόψε το πιο σημαντικό χαρακτηριστικό και μια πολύ σπουδαία νίκη που θα ήθελα, μια σπουδαία διάκριση που θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας, έχει να κάνει με τη UMaltiRank, το Παγκόσμιο Σύστημα Αξιολόγησης Πανεπιστημίων. Μέχρι πριν από λίγες μέρες, μοιραζόμασταν μαζί σας τη χαρά της αναγνώρισης που λάβαμε πέρυσι από τη UMaltiRank, η οποία μας είχε κατατάξει ως πρώτο πανεπιστήμιο μεταξύ των ιδιωτικών πανεπιστημίων της Κύπρου. Φέτος η αξιολόγηση έφερε ακόμη πιο θετικά αποτελέσματα. Κρατήσαμε για 2η χρονιά την πρωτιά του Φρέτερικ ανάμεσα στα ιδιωτικά πανεπιστήμια της Κύπρου και διακριθήκαμε στη γενική κατάταξη ανάμεσα στα περίπου 1.070 πανεπιστήμια ευρωπαϊκά που αξιολογηθήκανε και τοποθετηθήκαμε στο νούμερο 201. Μια μικρή αποτύπωση των υποδομών μας. Βλέπετε ότι υπάρχουν νέες, Λευκωσία και Λεμεσό, ενώ στην πίσω μεριά της οθόνης βλέπετε τα κτίρια που αποτελούν την Πανεπιστημιούπολη, συγγνώμη, στη Λευκωσία. Και εδώ κάποια στιγμιότυπα από τα κτίρια και στις 2 πόλεις. Αναφέρθηκα πριν στις 5 σχολές που υπάρχουν στο Φρέτερικ. Είναι η Σχολή Τεχνών Επικοινωνίας και Πολιτισμικών Σπουδών, η Πολυτεχνική Σχολή, η Σχολή Νομικής και Διοίκησης Επιχειρήσεων, στην οποία και ανήκει το Τμήμα Ναυτιλίας και Εμπορίου, με το οποίο θα ασχοληθούμε σήμερα, η Σχολή Επιστημών της Αγωγής και Κοινωνικών Επιστημών, η Σχολή Επιστημών Υγείας και φυσικά η πολύ διαδεδομένη τα τελευταία χρόνια εξ αποστάσεως μονάδα φοίτησης, η οποία υποστηρίζεται από την πιο σύγχρονη τεχνολογία. Η Σχολή Νομικής και Διοίκησης Επιχειρήσεων, εδώ βλέπετε κάποια στατιστικά επιτυχίας για τα προγράμματά μας, τα οποία θα τα αναλύσουμε στη συνέχεια. Στη συνέχεια βλέπετε πραγματικά στιγμιότυπα από τη συμμετοχή των φοιτητών και των αποφοιτών μας, συγγνώμη, τόσο κατά τη διάρκεια της φοιτησής τους, μέσα στο Πανεπιστήμιο, έξω από το Πανεπιστήμιο, σε διάφορα projects που μπορούν να συμμετέχουν με την ενθάρρυνση των φοιτητών μας, όσο και των αποφοιτών μας, στις θέσεις που καταλαμβάνουν. Ένα πάρα πολύ σημαντικό χαρακτηριστικό που αποδεδειγμένα, πρακτικά, έχει ξεχωρίσει το Πανεπιστήμιο Φρέτερικ είναι το πόσο φοιτητοκεντρική και ανθρωποκεντρική είναι η προσέγγιση που χαρακτηρίζει τόσο το σύνολο των υπηρεσιών μας, όσο και πολύ πιο συγκεκριμένα και στοχευμένα την ίδια τη μαθησιακή διαδικασία.
την εμπειρία των παιδιών, δηλαδή κατά την φοίτησή τους στην τάξη, με τη συνεργασία τους με τους καθηγητές μας. Σε βάθος χρόνων έχουμε συλλέξει πολύτιμες εμπειρίες και έχουμε αναπτύξει όλες αυτές τις υπηρεσίες που βλέπετε, οι οποίες κρίνουμε ότι είναι χρήσιμες, απαραίτητες, πάρα πολύ βοηθητικές και πλαισιώνουν όχι μόνο τους φοιτητές μας, αλλά και τους ενδιαφερόμενους, εκείνους δηλαδή που έρχονται στο Πανεπιστήμιο αναζητώντας να αποφασίσουν, για παράδειγμα, σε ποιο πρόγραμμα σπουδών θα θέλανε να ενταχθούν σύμφωνα με τις προσδοκίες τους, σύμφωνα με αυτό που εκείνοι ορίζουν ως επιτυχία. Στο στάδιο που βρίσκεστε εσείς απόψε, αγαπητοί γονείς που θέλετε να συμβουλεύσετε τα παιδιά σας ή αγαπητοί τελειόφοιτοι που αναζητάτε πληροφορίες, οι υπηρεσίες που θα ήταν χρήσιμο να πάρετε από εμάς είναι το email, το τεστ επαγγελματικού προσανατολισμού, το προπαρασκευαστικό πρόγραμμα το οποίο προσφέρεται δωρεάν τις 3 πρώτες εβδομάδες πριν από την επίσημη έναρξη του χειμερινού μας εξαμήνου, το οποίο θα ξεκινήσει στις 28 Σεπτεμβρίου, και φυσικά να μην παραλείψετε να ενημερωθείτε επικοινωνώντας άμεσα μαζί μας όποτε επιθυμείτε σε σχέση με το εξειδικευμένο σχέδιο οικονομικής βοήθειας ή υποτροφίας που μπορεί να διεκδικήσετε. Είναι κατά κοινή ομολογία γνωστό και με βάση στατιστικές και έρευνες που διατηρούμε και τροφοδοτούμε τα τελευταία χρόνια, το πόσο οι εργοδότες μας επιστρέφουν ως σχόλιο σε σχέση με τη συνεργασία τους με τους αποφύτους μας, πόσο το Πανεπιστήμιο Φρέντερικ προετοιμάζει κατάλληλα τους νέους για να ενταχθούν άμεσα σε απαιτητικά περιβάλλοντα εργασίας. Αναφέρθηκα στις υποτροφίες, σας ενθαρρύνω πραγματικά να μας ρωτήσετε, γιατί το Φρέντερικ αφιερώνει πολύ, πολύ μεγάλο μερίδιο προσοχής και προσπάθεια στο κομμάτι των υποτροφιών, τόσο πριν κάποιος ενταχθεί στο Πανεπιστήμιο, όσο και στους φοιτητές μας μέσα από την ανταπόδοση με τις ακαδημαϊκές υποτροφίες. Αναφέρθηκα στα δύο campus. Για τη Λεμεσό υπάρχουν πλέον νεόδμητες εστίες. Έχουμε εξασφαλίσει δωμάτια σε πάρα πολύ λογικές τιμές για τα παιδιά που θέλουν να διαμείνουν στη Λεμεσό για να σπουδάσουν στο campus εκεί. Ενώ για το campus της Λευκωσίας υπάρχει το γραφείο στέγασης, το οποίο θα σας κατευθύνει σε σχέση με το τι διαθέσιμα διαμερίσματα υπάρχουν στη γειτονιά γύρω από το Πανεπιστήμιο. Αυτό που προσδιορίζει και αποτελεί βασικό μας άξονα σε σχέση με την επαφή μας, την επικοινωνία μας, την ίδια την εκπαιδευτική διαδικασία με τους φοιτητές και τις φοιτητριές μας, είναι το ταξίδι προς την επιτυχία. Και πιο συγκεκριμένα, πώς ο κάθε φοιτητής και η κάθε φοιτητρία ξεχωριστά ορίζουν την επιτυχία. Και αυτό ακριβώς βρισκόμαστε εδώ και καλούμαστε να κάνουμε και να υπηρετήσουμε κατά μία έννοια, να τους βοηθήσουμε να πλησιάσουν και να φτάσουν στο δικό τους ταξίδι προς την επιτυχία. Και τώρα ο λόγος στον επίκουρο καθηγητή, κύριο Βουδούρη. Γεια σας και από μένα. Μόνο να κάνουμε τη δική μου παρουσίαση. Share. Μισό λεπτό. Καλώς ήρθατε. Με λένε Γιάννη Βουδούρη. Διδάσκω, είμαι καθηγητής στο τμήμα Ναυτιλίας και Εμπορίου του Πανεπιστημίου Φρέντερικ. Το background μου είναι νομική. Διδάσκω κυρίως ναυτικό δίκαιο και όλα τα μαθήματα γύρω από το δίκαιο. Γιατί να σπουδάσουμε ναυτιλιακά. Γιατί στην πραγματικότητα οι μεταφορές αποτελούν το κύριο μέσο, οι ναυτιλιακές μεταφορές, οι ναυτικές μεταφορές αποτελούν το κύριο μέσο μεταφοράς των αγαθών στον κόσμο. Φανταστείτε ότι το 90% των μεταφορών πραγματώνεται μέσω πλοίων, διαθαλάσσης, και όλο το υπόλοιπο μαζί, δηλαδή αεροπλάνα, σιδηρόδρομος και οδικές μεταφορές, αποτελούν το 10%. Δημιουργούνται ένας πολύ μεγάλος κλάδος επαγγελμάτων γύρω από τις μεταφορές και στην πραγματικότητα απασχολούνται στην Ευρώπη μόνο 2,1 εκατομμύρια εργαζόμενοι με άμεσο ή με έμεσο τρόπο. Γιατί η ναυτιλία είναι τόσο σημαντική για την Ελλάδα. Σήμερα είναι ένας από τους κλάδους, ο οποίος είναι διεθνής. Δεν επηρεάζεται από τις τοπικές συνθήκες.
Να καταλάβετε ότι σήμερα απασχολούνται γύρω στους 200.000 εργαζόμενους σε όλη την Ελλάδα, υψηλόβαθμους και υψηλόμισθους εργαζόμενους. Η δε ελληνική ναυτιλία ελέγχει τουλάχιστον το 20% του παγκοσμίου στόλου. Είναι μια ενασχόληση της πατρίδας μας, η οποία έρχεται από τα βάθη των χιλιετιών. Εδώ ενδεικτικά σας δείχνουμε μόνο πόσο μεγάλη και σε διαφορά είναι η ελληνική πλειοκτησία. Αυτό το βέλος με το μπλε εδώ, το πρώτο, και απόλυτη δεύτερη θέση, έχει στην πραγματικότητα το 50% λιγότερο από ό,τι έχουν οι Έλληνες πλειοκτήτες. Επίσης η Κύπρος, δηλαδή ο ευρύτερος ελληνικός χώρος Ελλάδα και Κύπρος, έχει αποδεικνύει την παράδοσή του στην ναυτιλία. Κύπρος είναι το μεγαλύτερο κέντρο πλοιοδιαχείρισης στον κόσμο. Το Κυπριακό Νεολόγιο, δηλαδή η Κυπριακή Σημαία, βρίσκεται στην 11η παγκοσμίως και όπως στην Ελλάδα καταφέρνει να έχει τουλάχιστον 6-7% του ακαθάριστου εθνικού προϊόντου της, δηλαδή τα έσοδα που μπαίνουν μέσα στη χώρα, προέρχονται από την ναυτιλία. Θέλω να σας πω ότι 5.000 εργαζόμενοι ήδη υψηλόμισθοι ασχολούνται στην Λεμεσό μόνο από τα ναυτιλιακά και παραναυτιλιακά επαγγέλματα. Γιατί στο Φρέντερικ? Γιατί εμείς είμαστε το παλαιότερο και το πιο παραδοσιακό ναυτιλιακό πανεπιστήμιο της Κύπρου. Από το 1999 πλέον συμπληρώνουμε 20 ετία δράσης. Το τμήμα μας έχει πολύ ισχυρούς δεσμούς και συνεργασίες με την ναυτιλιακή βιομηχανία. Απόδειξη όλων αυτών είναι ότι οι περισσότεροι από τους απόφοιτούς μας έχουν βρει δουλειά ήδη προτού αποφοιτήσουν, θα έλεγα η μισή. Μέσα σε 6 μήνες από την αποφοίτησή τους, κατόπιν σε πρόσφατης μελέτης, το 96% αυτών απασχολείται. Μιλάμε για προπτυχιακό, ούτε καν μεταπτυχιακό επίπεδο. Οι δε μεταπτυχιακοί μας φοιτητές πάλι απολαμβάνουν την ίδια, τους ίδιους, τα ίδια προνόμια, την ίδια εύνοια. Ο λόγος είναι ότι εμείς φροντίζουμε και εκπαιδεύουμε πάρα πολύ καλά τους αποφύτους μας επί των πρακτικών αντικειμένων του εμπορίου και της ναυτιλίας, αλλά με πραγματικά επιστημονικό τρόπο. Να καταλάβετε ότι για να γίνει αυτό όμως, δεν είναι μια απλή προσπάθεια, χρειάζονται πάρα πολλοί καθηγητές, καλοί καθηγητές έμπειροι, οι οποίοι μπορούν να αποδώσουν και να μεταφέρουν τη σωστή αλλά και εμπειρική γνώση στους φοιτητές. Ένα από τα πλεονεκτήματα είναι ότι δεν έχουμε πολύ μεγάλα τμήματα. Δηλαδή σε σχέση με ένα αμφιθέατρο 100 ατόμων, εμείς έχουμε τάξεις των 30 ατόμων, οι οποίες μπορούν να μεταφέρουμε σε πραγματικό χρόνο γνώση και επιστημονική, ακαδημαϊκή δηλαδή, αλλά και εμπειρική. Π.χ. ας πούμε για παράδειγμα, αυτό επιτυχάνεται με τη διάδραση μεταξύ των καθηγητών και των φοιτητών. Ο καθηγητής, για παράδειγμα, Ντόνερ, είναι από τους καλύτερους νομικούς ναυτικού δικαίου στον κόσμο. Είναι επίτιμος καθηγητής του Παγκοσμίου Ναυτιλιακού Πανεπιστημίου, αναπληρωτής κοσμήτορας της σχολής των ναυτιλιακών. Ο εφοπλιστής Αδάμι διδάσκει εφοπλιστής μέσα στο μάθημά μας, μέσα στο curriculum των σπουδών μας. Η κυρία Βλωμαρίτου, ο Τζον Ρόμπιτσον, ο οποίος είναι μέλος της αγγλικής εξαγωγικής εξαγωγικού οργανισμού. Όλοι αυτοί καταφέρουν και μεταδίνουν την καλύτερη γνώση στον φοιτητή. Ποια είναι τα προγράμματά μας σπουδών? Ναυτιλιακές σπουδές σε προπτυχιακό και έχουμε και μάστερ στο διεθνές εμπόριο και στην ναυτιλιακή διοίκηση, δηλαδή το κλασικό μάστερ στα ναυτιλιακά.
Στο ναυτικό δίκαιο και στην ναυτιλιακή διοίκηση, ένα μοναδικό πρόγραμμα το οποίο συνδυάζει business και law, δηλαδή διοίκηση επιχειρήσεων, ναυτιλιακών επιχειρήσεων και νομική. Πάλι ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον πρόγραμμα, ναυτική μηχανική, δηλαδή marine engineering και διοίκηση, ένα είδος ναυτικής μηχανικής, αλλά με διοίκηση, με MBA δηλαδή. Και βέβαια έχουμε κάτι πάλι μοναδικό, το ειδική επαγγελματική άδεια τρίτου μηχανικού, δηλαδή αξιωματικού εμπορικού ναυτικού, η οποία αποδίδεται στους αποφύτους μηχανολόγους μηχανικούς του Πολυτεχνείου, τους δίνει δηλαδή τη δυνατότητα να συνεχίσουν και να αποκτήσουν πολύ μεγάλη πείρα ως αξιωματικοί εμπορικού ναυτικού. Θα σας εξηγήσω πιο κάτω. Το πτυχίο ναυτιλιακών σπουδών είναι πάρα πολύ ευρύ. Είναι καθημερινικά μια business σχολή, η οποία όμως δεν παραλείπει να ασχολείται με τα αντικείμενα του διεθνούς εμπορίου και της ναυτιλίας, των μεταφορών. Άρα, αυτοί που σπουδάζουν κανονικό business έχουν εδώ τη δυνατότητα επίσης να μάθουν αντικείμενα τα οποία δεν μπορούν να διδαχθούν σε ένα κανονικό business school. Δηλαδή, ας πούμε, την ναυτιλία και το διεθνές εμπόριο. Γι' αυτό και έχουν ένα πολύ ευρύ φάσμα στο οποίο μπορούν αργότερα να εργαστούν, όπως για παράδειγμα σε εμπορικές εταιρείες εισαγωγών-εξαγωγών, σε εταιρείες αποθήκευσης και διανομής, logistics, εννοείται σε ναυτιλιακές επιχειρήσεις, σε ασφαλίσεις, σε μεσητείες, στις τράπεζες και άλλους χρηματοδοτικούς οργανισμούς και σε οποιασδήποτε διοικητικές θέσεις του δημοσίου, ακόμα και στο ιδιωτικό τομέα. Εννοείται πάλι, και το λέω 100 φορές, ότι το πρόγραμμα είναι πλήρως αναγνωρισμένο και από την Κυπριακή Δημοκρατία, δηλαδή το KISATS, και από την Ελλάδα, το ΔΟΑΤΑΠ, αλλά και διεθνώς. Έχει διεθνή αναγνώριση στην Ευρωπαϊκή Ένωση και σε όλο τον κόσμο. Αυτό είναι το βασικό μας προπτυχιακό επίπεδο σπουδών. Και τώρα προχωράμε στα μεταπτυχιακά. Στα μεταπτυχιακά έχουμε πει ότι έχουμε δύο προγράμματα. Το πρώτο είναι στο Διεθνές Εμπόριο και στην Ναυτιλιακή Διοίκηση. Το δεύτερο είναι στην Ναυτιλιακή Διοίκηση και στα νομικά. Ας ασχοληθούμε με το πρώτο. Εδώ εμβαθύνουμε περισσότερο στα αντικείμενα του εμπορίου, του διεθνούς και της ναυτιλίας. Οι καθηγητές εδώ που διδάσκουν είναι από τους κορυφαίους στον κόσμο. Οι εμπορικές εταιρείες και οι ναυτιλιακές εταιρείες πραγματικά αναγνωρίζουν την αξία των αποφύτων μας. Γι' αυτό και, όπως σας είπα, όπως και στο προπτυχιακό, τουλάχιστον 96% των αποφύτων μας έχει βρει εργασία, όχι απλή δουλειά, μέσα στους 6 πρώτους μήνες από την αποφύτησή του. Πολλοί εξ αυτών πριν καν την αποφύτησή τους. Είναι πράγμα μοναδικό, δεδομένης της ανεργίας και της αβεβαιότητας που επικρατεί στην κοινωνία. Αντίστοιχο πρόγραμμα είναι το μοναδικό στον κόσμο, το οποίο συνδυάζει το ναυτικό δίκαιο και την ναυτιλιακή διοίκηση. Είναι δηλαδή ένα LLM, ένα MBA LLM, το οποίο απευθύνεται τόσο σε αποφύτους νομικής, όσο και σε μη αποφύτους νομικής, ανάλογα με το προϋπάρχον πτυχίο, αποδίδεται ο τίτλος LLM στους δικηγόρους ή Master απλό στους μη νομικούς. Ωστόσο, αυτό καταφέρει να συνδυάσει και τα δύο, και το εμπόριο και την ναυτιλία από τη μία, αλλά και τη νομική από την άλλη. Γι' αυτό και έχουμε πολύ μεγάλη συμμετοχή από και τους δύο κλάδους, επίσης και από ανθρώπους που έχουν σπουδάσει πολιτικές επιστήμες και συναφείς ανθρωπιστικές σπουδές, οι οποίοι μπορούν και αντιλαμβάνονται και τα δύο αντικείμενα πάρα πολύ καλά. Το τρίτο πρόγραμμα είναι πάλι καινοτόμο. Συνδυάζει την ναυτική μηχανική, το marine engineering και τη διοίκηση επιχειρήσεων. Απευθύνεται συνήθως σε αποφύτους πολυτεχνικών σχολών και ιδιαίτερα σε μηχανολόγους μηχανικούς. Εδώ υπάρχει μια πάλι μοναδική ιδιαιτερότητα σε παγκόσμιο επίπεδο. Ότι μπορεί αυτό το πρόγραμμα
να συνδυαστεί και με το πτυχίο του τρίτου μηχανικού, δίνοντας στον φοιτητή τη δυνατότητα να αποκτήσει μέσα σε 1,5 χρόνο όχι μόνο μάστερ, αλλά και δίπλωμα αξιωματικού εμπορικού ναυτικού. Αυτό είναι ένα πραγματικά πολύ αξιοσημείωτο επίτευγμα, γιατί σου επιτρέπει να έχεις πραγματικά πρόσβαση επί του αντικειμένου το οποίο εσύ καλείσαι σαν επιστήμονας να επιβλέψεις, δηλαδή το πλοίο. Και έτσι έχει μια πολύ μεγάλη επιτυχία και εννοείται 100% απορροφητικότητα. Αν δεν θέλεις να πάρεις το Marine Engineering Master, μπορείς να πάρεις μόνο την επαγγελματική άδεια μηχανικού εμπορικού ναυτικού, η οποία ξεκινάει από το τρίτο level, τρίτος μηχανικός, και μπορεί να εξελιχθεί ακόμα και σε πρώτος μηχανικός. Περιττώ να σας πω ότι στο προηγούμενο, όπως και σε αυτό, το πρόγραμμα επιχορηγείται από την Κυπριακή Δημοκρατία. Η αποσχόληση και στα δύο προγράμματα είναι σε πολύ υψηλό επίπεδο, όπως σας είπα, και αγγίζει το 100% και εδώ. Παραμένω στη διάθεσή σας για οποιασδήποτε ερωτήσεις μπορεί να χρειαστείτε. Ολοκλήρωσα την παρουσίασή μου και πιστεύω ότι είναι η ώρα να προχωρήσουμε στον επόμενο μιλητή, τον καθηγητή κύριο Νικολαίδη, ο οποίος θα μας δώσει πολύ καλές πληροφορίες για το τι συνιστά γαλάζια οικονομία που λέμε, δηλαδή τον κύκλο γύρω από τις θαλάσσιες μεταφορές, όπως την ξέρουμε λαϊκά τα ναυτιλιακά επαγγέλματα. Ο καθηγητής Νικολαίδης είναι ειδικευμένος επί αυτού του θέματος. Δεν θέλω να σας κρατάω παραπάνω. Ο λόγος σε εσάς, κύριε καθηγητά. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Γιούρη. Ευχαριστώ πολύ. Να κάνουμε share την οθόνη τη δική μου. Όπως λοιπόν αναφέρθηκε ο καθηγητής ο κύριος Γουδούρης, αναφέρθηκε στην γαλάζια οικονομία. Ένα βασικό χαρακτηριστικό, πριν δούμε τι σημαίνει γαλάζια οικονομία, ένα βασικό χαρακτηριστικό του Πανεπιστημίου μας, στα 20 χρόνια και πλέον που λειτουργεί, του τμήματός μας ειδικότερα, είναι η προσαρμοστικότητα. Τι σημαίνει προσαρμοστικότητα? Η Ευρωπαϊκή Ένωση, οι διεθνείς θεσμοί, τα κράτη, κατά καιρούς, προσαρμόζουν την πολιτική τους ευνοώντας ή επιχορηγώντας ή αναδεικνύοντας προτεραιότητες στο οικονομικό περιβάλλον. Άλλες φορές θα έχετε ακούσει για πράσινη ανάπτυξη, άλλες φορές ενδεχομένως να έχετε ακούσει για γαλάζια ανάπτυξη. Τι είναι αυτό? Τι είναι η γαλάζια οικονομία? Προτεραιότητα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία αφορά συγκεκριμένους τομείς της οικονομίας, όπως οι θαλάσσιες μεταφορές, βιομηχανίες που συνδέονται με τις θαλάσσιες μεταφορές, όπως η ναυπήγηση, η διαχείριση πλοίων, η ενέργεια, τα offshore ενεργειακά πεδία, που τέτοια έχουμε αρκετά και γνωρίζετε πάρα πολύ, ιδιαίτερα όσοι είστε κάτοικοι της Λεμεσού, γνωρίζετε τις εξελίξεις γύρω από την εκμετάλλευση των ενεργειακών πεδίων. Όλα αυτά υπάγονται κάτω από τον όρο γαλάζια οικονομία. Βλέπετε εδώ τους κυριότερους τομείς, εκτός από την ενέργεια, την αλυσίδα η οποία συνδέεται με τις υδατοκαλλιέργειες, ικτιοκαλλιέργειες, τον θαλάσσιο τουρισμό και φυσικά δευτερογενείς κλάδους, όπως είναι η κλάδη των ασφαλίσεων, υποστηρικτικούς κλάδους θα λέγαμε, στους βασικούς κλάδους της γαλάζιας οικονομίας. Η Ευρωπαϊκή Ένωση λοιπόν έχει αυτή τη στιγμή προωθήσει ένα τεράστιο σχέδιο ανάπτυξης και προώθησης όλων των επαγγελμάτων τα οποία συνθέτουν την γαλάζια οικονομία. Τα κράτη-μέλη από τη μεριά τους προσαρμόζουν τις πολιτικές τους, ενθαρρύνουν την επιχειρηματικότητα
τόσο του ιδιωτικού τομέα, όσο και του δημοσίου τομέα, όσο δηλαδή τις υποστηρικτικές εργασίες του δημοσίου τομέα, ώστε να υποδεχθούν και να αναπτύξουν περαιτέρω και να υποστηρίξουν την γαλάζια οικονομία. Τι χρειάζεται για να γίνει αυτό? Στελέχη. Και μάλιστα, μια που μιλάμε για στελέχη, σας αναφέρω τώρα πρόσφατη έρευνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τι συμβαίνει με την ανθεκτικότητα ορισμένων επαγγελμάτων που σχετίζονται με την γαλάζια οικονομία και συνδέονται στενά με την πανδημία όπως τη βιώνουμε μέχρι και σήμερα και ενδεχομένως σαφέστατα θα επηρεάσει την εξέλιξη τα επόμενα χρόνια. Βλέπετε λοιπόν εδώ ότι ιδιαίτερα τομείς που άπτονται της γαλάζιας οικονομίας επιδεικνύουν μία αξιοσημείωτη σταθερότητα. Σε αντίθεση, για παράδειγμα, όπως είναι ο θαλάσσιος τουρισμός, όπου βλέπουμε με κόκκινα, δεν θα επιμείνω σε πολλές λεπτομέρειες, απλά για να δούμε λίγο ποια είναι η εξέλιξη ορισμένων επαγγελμάτων και ποια είναι η προσαρμοστικότητα κάποιων άλλων. Βλέπετε, ο θαλάσσιος τουρισμός αναμένεται να πληγεί. Βλέπετε ότι maritime transport, οι ναυτιλιακές μεταφορές δηλαδή, θα έχουν ένα recovery path ταχύτερο. Θα ανακάμψουν δηλαδή ταχύτερα. Όπως είπε πριν και ο καθηγητής ο κύριος Βουδούρης, είναι δεδομένο αυτό από τη στιγμή που αναφερόμαστε στο Διεθνές Θαλάσσιο Εμπόριο. Το Διεθνές Εμπόριο είναι εκεί, το Διεθνές Θαλάσσιο Εμπόριο συνεχίζει να αναπτύσσεται, άρα όλη η υποστηρικτική βιομηχανία γύρω από αυτό θα συνεχίσει να αυξάνεται, θα συνεχίσει να αναπτύσσεται. Πολύ διαφορετική εξέλιξη δηλαδή σε σχέση με τον τουρισμό, για παράδειγμα, ο οποίος έχει πληγεί τώρα τελευταία από την πανδημία. Βλέπετε επίσης κάποιους emerging sectors, κάποιους, συγχωρήστε την ορολογία την αγγλική, το πρόγραμμά μας είναι στα αγγλικά. Αναδυόμενους. Θα πρέπει λοιπόν σιγά σιγά, ακόμα και από μια τέτοια πρώιμη ημερίδα, θα πρέπει λοιπόν σταδιακά να συνηθίσουμε στην αγγλική ορολογία. Επανέρχομαι λοιπόν λέγοντας ότι αφού αναγνωρίσουμε ποιοι είναι οι ανερχόμενοι τομείς της οικονομίας, βλέπουμε εδώ συνεχώς θέματα που άπτονται της γαλάζιας οικονομίας, βρίσκονται με πράσινο χρώμα, βλέπουμε δηλαδή ότι όχι μόνο είναι ανθεκτικά, αλλά αναμένεται να κυριαρχήσουν τα επόμενα χρόνια. Μια άλλη πολύ ενδιαφέρουσα πληροφορία. Βλέπουμε με σκούρο χρώμα, βλέπουμε την Ελλάδα, βλέπουμε την Εσθονία, Βόρεια, πρέπει να γνωρίζουμε ή θα μάθουμε, θα αναγκαστούμε να μάθουμε πολύ καλή ναυτική και ναυτιλιακή οικονομική γεωγραφία στα κόρς μας. Βλέπουμε την Κροατία με σκούρο χρώμα. Τι είναι αυτό? Μας δείχνουν την επίδραση των γαλάζιων επαγγελμάτων στη διάρθρωση του εγχώριου, του ακαθάριστου εγχώριου προϊόντος. Βλέπουμε δηλαδή ότι αυτά που είπε πριν ο καθηγητής κ. Βουδούρης για την απασχολησιμότητα των φοιτητών μας στους τομείς της ναυτιλίας επιβεβαιώνονται από στατιστικές μετρήσεις. Σκούρο χρώμα σημαίνει αυξημένη επίδραση των γαλάζιων επαγγελμάτων και ειδικά των ναυτιλιακών επαγγελμάτων στις οικονομίες των χωρών. Άρα, Ελλάδα, Κύπρος, Κροατία και βορειότερά μας Εσθονία βλέπουμε ότι έχουν ήδη έναν αναπτυγμένο ναυτιλιακό τομέα, ευρύτερο ναυτιλιακό τομέα, πράγμα που σημαίνει ότι αναμένεται και η ζήτηση για στελέχη να είναι εξαιρετικά σημαντική και εξαιρετικά ισχυρή. Όλο αυτό το φάσμα των γαλάζιων επαγγελμάτων μπορείτε να το δείτε σε αυτή εδώ τη διαφάνεια, η οποία εξηγεί ποια είναι η γαλάζια οικονομία και από τη μεριά μας ως τμήμα ναυτιλιακών σπουδών αποδεικνύει την προσαρμοστικότητά μας, γιατί λόγω του μεγάλου αριθμού και της ιδιαίτερα μεγάλης ισχυρής διεθνοποίησης των προγραμμάτων μας, εισηγητές μας, καθηγητές μας, συνεργάτες των προπτυχιακών και μεταπτυχιακών μας προγραμμάτων. Συνδιαμορφώνουμε σύγχρονες σπουδές, σύγχρονους σύλλαμπους, έτσι ώστε να καλύψουμε κάθε πτυχή της γαλάζιας οικονομίας. Επιστήμονες από όλο τον κόσμο, σχεδόν από όλο τον κόσμο, αποτελούν μέλη της πανεπιστημιακής μας κοινότητας του ναυτιλιακού μας τομέα. Ο στόχος μας είναι πάντα το τμήμα μας να παρακολουθεί τις τελευταίες εξελίξεις γύρω από το χώρο και να προσφέρει στους φοιτητές και τους αποφύτους τις καλύτερες δυνατές προϋποθέσεις για επαγγελματική αποκατάσταση
με προοπτικές. Τι σημαίνει επαγγελματική αποκατάσταση με προοπτικές? Δύο πράγματα. Το πρώτο σε ό,τι αφορά την εξέλιξή τους ως προς την μισθοδοτική τους εξέλιξη κατά κάποιο τρόπο, και το δεύτερο, την εξέλιξή τους την επαγγελματική ως στελέχη. Ένα στέλεχος σε μια ναυτιλιακή εταιρεία μπορεί να προσληφθεί για ένα συγκεκριμένο ρόλο, μπορεί όμως μετά από 2, 3, 5 χρόνια, ανάλογα την αγάπη και την όρεξη που επιδεικνύει, να εξελιχθεί σε ένα πολύ σημαντικό στέλεχος μιας διεθνοποιημένης δραστηριότητας, με τεράστιες ευκαιρίες ακόμα και για διεθνή καριέρα. Κάτι το οποίο πολύ δύσκολο θα το συναντήσουμε σε άλλα επαγγέλματα της στεριάς. Αυτό εδώ είναι το φάσμα, όπως λέμε, η ναυτιλιακή κοινότητα, άμεσα ή έμεσα συνδεδεμένη με την ναυτιλία. Όπως λέμε, το δίκτυο, το κλάστερ, το ναυτιλιακό κλάστερ που ιδιαιτέρως μπορούμε να βρούμε στην αγορά της Κύπρου και φυσικά της Ελλάδας και φυσικά και σε άλλες αγορές. Αναφερόμαστε όμως ιδιαίτερα, το πρόγραμμά μας είναι ιδιαίτερα προσαρμοσμένο στην αγορά της Κύπρου και στην αγορά της Ελλάδας. Ναυτιλιακές εταιρείες. Άλλοι συνδεδεμένοι τομείς επιχειρηματικοί με την ναυτιλία. Τράπεζες, ασφαλιστικοί οργανισμοί, λιμάνια, port operators, διαχειριστές λιμανιών, ναυτιλιακοί οργανισμοί που σχετίζονται με χρηματαγορές ή με ασφαλιστικές αγορές, ο δημόσιος τομέας, η δημόσια διοίκηση, η εκπαίδευση, η έρευνα, οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, ακόμα όμως και τα offshore ενεργειακά πεδία, η ευρύτερη ναυτιλιακή βιομηχανία, ναυπηγήσεις, διαχείριση πλοίων, ναυπηγεία, άλλες υποστηρικτικές βιομηχανίες, προμηθευτές, κρουαζιερόπλοια. Αυτοί είναι οι τομείς οι οποίοι ο κάθε ένας τους γεννάει μία ολοκληρωμένη επαγγελματική και αυτόνομα ολοκληρωμένη επαγγελματική καριέρα. Είτε δηλαδή κάποιος από φυτός μας επιλέξει να ασχοληθεί, γι' αυτό το λέμε εσύ μια θάλασσα ευκαιριών, είτε κανείς επιλέξει να εργαστεί σε ναυτιλιακή εταιρεία, είτε επιλέξει να ασχοληθεί με κάποια συνδεδεμένη γαλάζια δραστηριότητα, ευρύτερα δηλαδή, έχει πληθώρα επιλογών, έχει μια θάλασσα επαγγελματικών ευκαιριών. Καριέρες, ενδεικτικά αναφέρουμε, καθόλου περιοριστικά. Από business consulting στον τομέα των οικονομικών, στον τομέα των νομικών, σας ανέφερε ο κύριος Βουδούρης πριν, για την διασύνδεση των προγραμμάτων μας μεταξύ business και law. Φτιάξαμε λοιπόν, συμπληρώσαμε το προπτυχιακό μας επίπεδο σε μεταπτυχιακό επίπεδο με εξειδικεύσεις που συνδέουν την οικονομία με το δίκαιο, φτιάχνοντας πραγματικά μοναδικά προγράμματα τα οποία την χάνουν μεγάλης αναγνώρισης από φοιτητές εκτός Κύπρου, εκτός Ελλάδας. Έχουμε ένα αρκετά διεθνοποιημένο περιβάλλον. Άρα λοιπόν εδώ μπορείτε να δείτε μια σειρά επαγγελμάτων τα οποία ενδεικτικά και πάλι επιμένω, ενδεικτικά και όχι περιοριστικά, μπορούν να ακολουθήσουν οι αποφοιτοί μας. Πάρα πολλά θα έχουμε την ευκαιρία, εάν υπάρχουν και εξειδικευμένες ερωτήσεις, να εξειδικεύσουμε και εμείς κάποιες απαντήσεις. Πώς επιτυγχάνεται αυτό? Πώς επιτυγχάνεται η διεθνοποίηση των φοιτητών μας? Τρεις είναι οι βασικότεροι παράγοντες. Πολύ στενή διασύνδεση και σχέση των καθηγητών μας με την αγορά εργασίας. Αναφέρθηκε πριν ο κύριος Βουδούρης πάλι στο θέμα του ότι πλειοκτήτης ή άνθρωποι του εξωτερικού με μεγάλη πείρα, δικαστής, ο κύριος Ντόνερ ή ο κύριος Αντάμι, πλειοκτήτης, είναι οι συγκητής μας μέσα στην τάξη. Οι καθηγητές, ο κάθε ένας, συνδυάζει θεωρητική και πρακτική κατάρτιση. Οι φοιτητές μας, κατά τη διάρκεια των σπουδών τους. Εδώ είναι από την επίσκεψή μας στο Διεθνή Ναυτιλιακό Οργανισμό στο Λονδίνο, στους Lloyd's του Λονδίνου, στο μεγάλο χρηματοοικονομικό οργανισμό Clarksons, πάλι εδώ από το Διεθνή Ναυτιλιακό Οργανισμό, σε Protection and Indemnity Club, εδώ στην οδό Mary Axe, στο Βαλτικό Κέντρο. Και εδώ φυσικά μια εκδρομή αναψυχής στο Greenwich, εδώ βλέπετε το Κατισάρκ. Πολλά και ενδιαφέροντα στοιχεία των προγραμμάτων σπουδών περιλαμβάνουν και ολοκληρώνουν τις σπουδές έτσι ώστε ο φοιτητής να γνωρίσει το αντικείμενο, να γνωρίσει τη βιομηχανία και να επιλέξει τον επιμέρους τομέα
που τον εκφράζει καλύτερα. Τα εργαλεία, οι μέντορες, η βοήθεια είναι απεριόριστη. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω, να καλωσορίσω όσους από εσάς θα επιλέξουν τις σπουδές, με την ευχή να σας δούμε όλους γερούς από το Σεπτέμβριο και μετά. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε κύριε καθηγητές και τους δύο. Έχω συλλέξει κάποιες ερωτήσεις. Θα ξεκινήσω με μια πολύ όμορφη ερώτηση, μάλλον από μια πολύ νέα ηλικία συμμετέχουσα από Ελλάδα, η οποία μας λέει «Καλησπέρα σας από Ελλάδα, φέτος θα είμαι τρίτη ηλικίου. Τι μαθήματα πρέπει να μου αρέσουν, το πρέπει σε εισαγωγικά, για να διαλέξω ενδεχομένως να σπουδάσω ναυτιλιακά?» Μπορώ να λάβω το λόγο? Ναι, Μανώλη, ναι, βεβαίως. Πολύ ωραία. Καταρχάς είναι ελπιδοφόρο το ότι θα το έλεγα αυτό, γιατί και εγώ την καριέρα μου την ξεκίνησα από την Ελλάδα. Οι ναυτιλιακές σπουδές δεν είναι και τόσο δημοφιλείς. Τα τελευταία χρόνια λοιπόν ακούγονται. Εγώ θα έλεγα το εξής. Αγάπη για το αντικείμενο. Πολύ καλά αγγλικά, γιατί η γλώσσα της ναυτιλίας είναι τα αγγλικά, είναι διεθνής γλώσσα. Αγάπη λοιπόν για το αντικείμενο, αγάπη για την επικοινωνία και διάθεση να γνωρίσει τον κόσμο. Τα υπόλοιπα αφορούν λεπτομέρειες, βασικές. Επιμέλεια στην τάξη και κοντά με το ναυτιλιακό περιβάλλον, το οποίο δημιουργούμε κυρίως στη Λεμεσό και στη Λευκωσία, αλλά αναφέρομαι στο περιβάλλον που έχουμε ως ομάδα. Διάθεση λοιπόν, επιμέλεια και ως βάση καλά αγγλικά. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε. Η επόμενη ερώτηση. Αναφερθήκατε σε ποσοστά εργοδότησης. Θα μπορούσατε παρακαλώ να δώσετε περισσότερες λεπτομέρειες? Βεβαίως. Έχουμε ανά καιρούς περίπου ανά 2-3 χρόνια. Κάνουμε ειδικές στατιστικές μελέτες μέσω των αποφύτων μας. Επικοινωνούμε στη σημαντικότητα με όλους τους αποφύτους μας και λαμβάνουμε δεδομένα τα οποία αποδεικνύουν και επιβεβαιώνουν ότι το 96% των αποφύτων μας, σύμφωνα με περσινή μελέτη, απασχολούνται εντός 6 μηνών από την αποφύτησή τους. Δηλαδή, παίρνουν το πτυχίο τους και μέσα σε 6 μήνες καταφέρνουν και βρίσκουν δουλειά στην Κύπρο, στην Ελλάδα ή σε άλλη επιφανή θέση. Και όχι απαραίτητα μόνο σε κάποια δουλειά άσχετου τομέα, αλλά σε κάποια δουλειά την οποία οι ίδιοι επιθυμούν ή και συναφούς τομέα. Αυτό είναι πάρα πολύ επιδοφόρο. Ιδιαίτερα δε στα μάστερ μας, σας διαβεβαιώ ότι ενώ όλοι οι φοιτητές ξεκινάνε full time, δηλαδή για να γίνουν πλήρης φοιτησεώς, στο τέλος, στο πρώτο δεύτερο εξάμηνο, αρχίζουν και βρίσκουν δουλειά και μετά μετατρέπουν το πτυχίο τους σε part-time, δηλαδή σε μερικής φοιτησεώς, γιατί έχουν βρει δουλειά και παράλληλα δουλεύουν. Είναι κάτι το οποίο μας βοηθάει, μας δίνει κουράγιο και αποδεικνύει πόσο καλή δουλειά κάνουμε κι εμείς. Είναι από τα πλεονεκτήματα του Πανεπιστημίου Φρέντερικ αυτό. Μάλιστα. Διαβάζω την επόμενη ερώτηση. Ποια πιστεύετε είναι τα ναυτιλιακά επαγγέλματα που έχουν περισσότερη απασχόληση και ζήτηση στην αγορά εργασίας? Θα μπορούσαμε να αναφερθούμε σε κάποιους τομείς, ιδιαίτερα αν κρατήσατε από την παρουσίαση, αναφερθήκαμε στο μεγάλο πλεονέκτημα του να ζούμε και να εργαζόμαστε και να προετοιμάζουμε στελέχη στην Ελλάδα, στην Κύπρο. Η Ελλάδα είναι η πρώτη χώρα στον κόσμο σε ναυτιλία. Η Κύπρος είναι το μεγαλύτερο κέντρο διαχείρισης πλοίων παγκοσμίως. Θα έλεγα λοιπόν ότι ο κύριος όγκος των αποφύτων μας κατευθύνεται σε ναυτιλιακές εταιρείες, είτε πλοιοκτήτριες, είτε διαχειρίστριες πλοίων, και ζητούν στελέχη έτσι ώστε να διαχειριστούν τον πολύ μεγάλο αριθμό πλοίων που παραδοσιακά διαχειρίζονται. Άρα λοιπόν, σε όλο το φάσμα της διαχείρισης πλοίων μπορούν να απασχοληθούν. Όλο το φάσμα αφορά operations, αφορά ασφάλειες, αφορά ναυλώσεις, όλο το φάσμα διαχείρισης των πλοίων. Θα έλεγα αυτή τη στιγμή ότι
οι ναυτιλιακές εταιρείες και της Ελλάδας και της Κύπρου ζητούν τέτοια στελέχη. Άρα ο κύριος όγκος κατευθύνεται στην διαχείριση εμπορικών πλοίων. Επιτρέψτε μου να προσθέσω κάτι το οποίο έχω ανά καιρούς συναντήσει σε απορίες νέων συναδέλφων μας. Τι είναι το πλοίο? Περιτώ να σας πω ότι το πλοίο είναι ένα πάρα πολύ ακριβό εργοστάσιο εν κινήσει. Για παράδειγμα, μπορείτε εσείς να δείτε στην Αθήνα το Hilton ή στην Λεμεσό το Four Seasons. Πολύ μεγάλα ξενοδοχεία. Αυτά είναι σαν κοστίζουν ως ένα πλοίο. Φανταστείτε, μια ναυτιλιακή εταιρεία έχει 12, ακόμα και 100 τέτοια πλοία. Στην Ελλάδα υπάρχουν γύρω στις 350 τέτοιες πολύ μεγάλες εταιρείες, σε σύνολο 700, δηλαδή 700 από τις οποίες οι 300 είναι πάρα πολύ μεγάλες. Στην Κύπρο, δε, διαχειρίζονται πλοία πάνω από 100, 200 ή και 300 ή ακόμα και 1000 πλοία. 1000 τέτοια ξενοδοχεία, 1000 τέτοια Hilton. Άρα το πλοίο μεταφέρει δε φορτίο 3 φορές την αξία του. Ενδεικτικά, αν ένα πλοίο κάνει 50 εκατομμύρια δολάρια, δηλαδή ένα εργοστάσιο εν κινήσει, φανταστείτε τι προκλήσεις έχει, μπορεί να μεταφέρει φορτίο ανά πάσα στιγμή 150 εκατομμύρια δολάρια. Τα μεγέθη λοιπόν της ναυτιλίας είναι πάρα πολύ μεγάλα. Δεν πρόκειται δηλαδή για μικρές δουλειές, πρόκειται για πάρα πολύ μεγάλες δουλειές που έχουν ανάγκη πολύ κόσμο για να διαχειριστεί. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε. Πολύ ενδιαφέρουσα παρένθεση. Συνεχίζω στην επόμενη ερώτηση. Καλησπέρα. Ένα πτυχίο στα μαθηματικά είναι καλή βάση για να ασχοληθείς με την ναυτιλία σε μεταπτυχιακό επίπεδο? Θα έλεγα, ναι. θα ήθελα να βάλω, συγγνώμη κύριε Βουδούρη, είδα την ερώτηση και πραγματικά θα ήθελα να πω μια άποψη η οποία κερδίζει συνεχώς έδαφος. Το πτυχίο στα μαθηματικά θεωρείται ένα βασικό πτυχίο και μπορεί να κατευθύνει. Καταρχάς, στα ναυτιλιακά χρησιμοποιούμε μια έκφραση που λέμε ότι δεν υπάρχει επάγγελμα που δεν μπορείς να συναντήσεις στον ναυτιλιακό χώρο. Οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν πτυχίο από τα μαθηματικά μπορούν κάλλιστα να δουλέψουν και μάλιστα με μεγάλη προτεραιότητα στις ποσοτικές, στο ποσοτικό κομμάτι της ναυτιλιακής βιομηχανίας. Financial centers, χρηματοοικονομικοί οργανισμοί. Αυτή τη στιγμή, risk management, financial risk management. Αυτή τη στιγμή, για να κάνεις financial risk management, είναι απαραίτητη προϋπόθεση τα quantitative studies. Ένα πτυχίο λοιπόν στα μαθηματικά θα σου δώσει την απαραίτητη κατανόηση για να προχωρήσεις στο επόμενο βήμα σου. Έχεις την απαραίτητη θεωρητική γνώση για να προχωρήσεις σε χρηματοοικονομικά μαθηματικά της ναυτιλίας. Είναι οι πιο καλοπληρωμένες δουλειές παγκοσμίως. Αυτό θα σας πω μόνο. Και είναι πραγματικά τα μαθηματικά είναι η βάση. Σε θέλουμε, δεν ξέρω ο κύριος είναι ανώνυμος ή η κυρία που έστειλε αυτό το email, το μήνυμα. Σε χρειαζόμαστε, σε θέλουμε και σίγουρα είσαι στο σωστό δρόμο. Στο σωστό δρόμο. Μπορούμε να μιλήσουμε από κοντά και μέσω της γραμματείας. Η γραμματεία αμέσως θα μας συνδέσει κατόπιν μαζί για να σου εξηγήσουμε από κοντά πραγματικά πόσο σπουδαίο το μέλλον σου θα είναι. Ευχαριστούμε. Συνεχίζω στην επόμενη ερώτηση. Αναφερθήκατε στη σχέση καθηγητών-φοιτητών. Εάν επιλέξω να κάνω κάποιο μάστερ εξ αποστάσεως, θα υπάρχει ευκαιρία για αυτή την επαφή? Παρακαλώ, κύριε Βουδούρη. Ωραία. Λοιπόν, πολύ καλή ερώτηση. Μ' αρέσει. Αποτελεί πρόκληση για ένα καθηγητή να μπορέσει πρώτον να δημιουργήσει όσο πιο πολύ εγκύτητα μπορεί στην απόσταση. Γιατί έχουμε ένα δεδομένο. Υπάρχει μια απόσταση. Ωστόσο, οι εξαποστάσεως σπουδές δεν είναι μια απλή βιντεογράφηση σπουδών. Είναι ένα μελετημένο πρόγραμμα που χρησιμοποιεί ειδικές εκπαιδευτικές μεθόδους, οι οποίες κάνουν τον φοιτητή, απευθύνεται σε φοιτητές οι οποίοι έχουν κατασταλάξει τι θέλουν να κάνουν,
έχουν ένα βαθμό ωριμότητας μέσα τους και αρχίζουν και αναπτύσσουν οι ίδιοι πολύ μεγάλες δεξιότητες μάθησης. Σας λέω ότι όλοι, επειδή είμαι εγώ υπεύθυνος του μάστερ για τα ναυτιλιακά και το ναυτικό δίκαιο, σας λέω ότι όλοι εξ αποστάσεως συνάδελφοί μου, φοιτητές δηλαδή, έχουν το κινητό μου τηλέφωνο και στο οποίο μπορούν ανά πάσα στιγμή να απευθυνθούν σε μένα και να τους κατευθύνω σε οποιοδήποτε μέρος του κόσμου βρίσκονται. Για παράδειγμα, πριν μια εβδομάδα μιλούσα με μια συνάδελφο, φοιτήτρια, τους λέμε συνάδελφους γιατί πλέον είμαστε συνεργαζόμενοι σε αυτό το θέμα, από την Νορβηγία. Και μιλάγαμε πάνω από 20 λεπτά, 25 λεπτά μέσω Skype, μέσω τηλεφώνου, ανά φοιτητή. Έχω ώρες ακροάσεως, τις οποίες ο φοιτητής μπορεί να μιλάει μαζί μου, είτε μέσω email, είτε μέσω τηλεφώνου ή μέσω Skype, αναλόγως ό,τι μας βολεύει. Και βέβαια, στους πολύ καλούς μας φοιτητές, ανεξαρτήτως αν είναι εξ αποστάσεως ή όχι, πάντοτε τους εθαρρύνουμε και τους προωθούμε αναλόγως. Θα προτιμούσα πάλι, για να μην μονοπολίσω τη συζήτηση, να μπορείτε να επικοινωνήσετε κατευθείαν πάλι με μένα ή τον κύριο Νικολαίδη, για να συζητήσουμε περισσότερο αυτό το θέμα και να σας το εξηγήσω σε περίπτωση που το έχετε καταλάβει. Okay, ευχαριστούμε. Επόμενη σύντομη ερώτηση. Υπάρχουν κριτήρια εισδοχής για το πτυχίο των ναυτιλιακών? Όχι. Και αυτό όχι γιατί, όχι γιατί δεν πιστεύουμε ότι εμείς μπορούμε να πάρουμε οποιονδήποτε μαθητή, αλλά γιατί μπορούμε και τον βοηθάμε κάθε από τους φοιτητές μας, δηλαδή τους συναδέλφους μας, να αναπτύξουν ένα δικό τους ταλέντο. Δηλαδή, εμείς στην ναυτιλία έχουμε μάθει να εκτιμούμε τα ταλέντα των ανθρώπων, να τα αναδεικνύουμε και τα χρησιμοποιούμε. Όχι εις όφελός μας, εις κοινό όφελος, δηλαδή σε μια κοινή συνύπαρξη. Γι' αυτό και από τη φύση της ναυτιλία, όπως λέμε, οι άνθρωποι της ναυτιλίας είναι πολυπολιτισμικοί και διεθνείς. Με αυτή τη λογική εγώ αναζητώ αυτόν που θέλει να βρει καταφύγιο και, όπως είπε ο κύριος Νικολαίδης, ο καθηγητής Νικολαίδης, αγάπη. Και αφού τον βρω, θα τον στηρίξω και θα προχωρήσει κανονικά. Άρα, όχι, δεν υπάρχουν κριτήρια εισδοχής. Θέλουμε όμως να έχουμε μια βασική καλή γνώση ορισμένων πραγμάτων, σύν της άλλης να ξέρουμε και κάποια αγγλικά. Ωραία. Ευχαριστώ για την πάσα. Θέλω να κλέψω 1-2 λεπτά από το χρόνο σας, γιατί θα ήθελα να δώσω μια πάρα πολύ σημαντική διευκρίνηση σε σχέση με το θέμα των αγγλικών. Είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζουν οι ενδιαφερόμενοι και ενδιαφερόμενες, γιατί μου γράψανε μια πολύ γρήγορη ερώτηση για lower, που σημαίνει ότι είναι κάποιος ενδιαφερόμενος από Ελλάδα. Θα ήθελα να σας πω ότι το προπαρασκευαστικό πρόγραμμα των 3 εβδομάδων, στο οποίο αναφέρθηκα, το οποίο ξεκινάει την πρώτη εβδομάδα του Σεπτεμβρίου και ολοκληρώνεται λίγες μέρες πριν την πραγματική επίσημη έναρξη του εξαμήνου, περιλαμβάνει καθημερινά εντατικά μαθήματα αγγλικών για τα προγράμματα που προβλέπεται η διδασκαλία τους να γίνεται στα αγγλικά. Ένα από αυτά, βεβαίως, είναι και το Maritime, τα ναυτιλιακά. Στο διάστημα αυτών των 3 εβδομάδων, κάνετε ταχύρυθμα μαθήματα αγγλικών και στη λήξη αυτής της περίοδου δίνετε μια εξέταση, ένα English Placement Test, προκειμένου όχι να κριθείτε ώστε να προβιβαστείτε ή να απορριφθείτε, αλλά για να δούμε το πραγματικό επίπεδο αγγλικών στο οποίο βρίσκεστε. Με βάση το αποτέλεσμα αυτής της εξέτασης, είτε θα προχωρήσετε κανονικά, χωρίς να χρειαστεί να πάρετε επιπλέον στήριξη στα αγγλικά, ή αν φανεί ότι χρειάζεστε λίγη βοήθεια, στήριξη. Στην περίπτωση αυτή, το Frederick σας προσφέρει εντελώς δωρεάν, το τονίζω αυτό, είναι πάρα πολύ σημαντικό ότι ένα πανεπιστήμιο δημιουργεί τη δομή και απορροφά το κόστος το να σου προσφέρει δωρεάν μάθημα αγγλικών, περίπου για ένα εξάμηνο ή το πολύ ένα χρόνο, μέχρι να φτάσεις σε ένα επίπεδο που μπορείς να ανταποκρίνεσαι με πλήρη επιτυχία. Όσο για τα μεταπτυχιακά, προφανώς οι απαιτήσεις είναι λίγο πιο, θα λέγα, ουσιώδεις. Πάλι
κάνουμε ένα, σε περίπτωση που έχει ένα δίπλωμα lower, πάλι δίνουμε τη δυνατότητα στον υποψήφιο φοιτητή να κάνει ένα τεστ αυτοαξιολόγησης. Και από εκεί και πέρα πάλι εμείς τον ενισχύουμε με την εκμάθηση της αγγλικής. Πιστεύουμε ότι ενόσο σπουδάζει μπορεί να βελτιώσει κάλλιστα τα αγγλικά του. Και σας λέω εγώ πραγματικά, όταν είχα τελειώσει τη νομική Αθηνών και πήγα και έκανα μάστερ στην Αγγλία τότε, το 1996, δεν υπήρχαν ιδιωτικά πανεπιστήμια στην Ελλάδα, ούτε στην Κύπρο, και είμαι λίγο παλαιότερος, θα έλεγα. Πολλοί από εσάς μπορεί να μην είχατε γεννηθεί. Έπρεπε να κάνεις μάστερ μόνο στην Αγγλία ή στην Αμερική. Και έτσι με αυτή τη λογική, όταν πήγα, εγώ δεν ήξερα καλά αγγλικά. Στην πορεία όμως, ανέπτυξα πάρα πολύ καλά τη γνώση της αγγλικής μου γλώσσας και αυτό το πρότυπο το εφαρμόζουμε και εμείς στις σπουδές. Κάτι θέλω να σας πω για τα μεταπτυχιακά. Στις αρχές του κάθε μεταπτυχιακού προγράμματος, δηλαδή στην έναρξη του Σεπτεμβρίου, τώρα σε περίπου ένα μήνα, ναι μεν το μάστερ ξεκινάει 1η Οκτωβρίου, αλλά πριν, ένα μήνα πριν, όλοι οι φοιτητές κάνουν δωρεάν υπερεντατικά μαθήματα εξοικείωσης με την ναυτιλία και τις μεταφορές. Αυτά λέγονται ειδικά μαθήματα εισαγωγής στην ναυτιλία, στις μεταφορές και ακόμα και στο δίκαιο, αν χρειαστεί. Δηλαδή, αντί να ρίξουμε τους φοιτητές κατευθείαν στα βαθιά νερά, τους προετοιμάζουμε υποχρεωτικά πιο πριν με ένα μήνα ειδικών μαθημάτων που τους επεξηγούμε τους όρους και τους συσχετισμούς μέσα στην ναυτιλία. Αυτό είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Όσοι το πήρανε είναι πάρα πολύ ευγνώμονες. Γι' αυτό και σας συνιστώ, όσοι θέλουν να κάνουν, να γραφτούν στο μάστερ, να έχουν υπόψη τους ότι για αυτούς το μάστερ, εάν δεν έχουν πτυχίο ναυτιλιακών ήδη, ξεκινάει από την πρώτη εβδομάδα του Σεπτεμβρίου, δηλαδή πρώτη Δευτέρα Σεπτεμβρίου. Και μην το προμαμελούνε, γιατί αυτό η εισαγωγή στην ναυτιλία είναι πάρα πολύ σημαντική. Ελπίζω να απάντησα την ερώτησή σας. Ευχαριστούμε. Προχωρώ στην επόμενη, γιατί μας εξακολουθούν να μας γράφουν. Μένω στα μεταπτυχιακά, γιατί υπάρχει μία. Υπάρχει συνέντευξη για την εισδοχή στο πρόγραμμα των μεταπτυχιακών? Όχι. Πρώτον, κοιτάμε εμείς τα έγγραφα. Αν το πτυχίο σου είναι από αναγνωρισμένη σχολή, εάν έχει σχέση με κάποια από τα αντικείμενα, και μετά αμέσως μόλις λάβουμε την αίτησή σου, έχεις τη δυνατότητα να μιλήσεις με ένα από τους διδάσκοντες καθηγητές, περιλαμβανομένου και εμένα, για να συζητήσουμε πλέον ως σύμβουλοι τι θα ήθελες να κάνεις και γιατί το κάνεις. Η συνέντευξη δεν είναι συνέντευξη, είναι μια συνομιλία η οποία μόνο βοηθάει τον φοιτητή και τον κατευθύνει, τον προσανατολίζει ακριβώς στο αντικείμενο και τον προετοιμάζει για τα περαιτέρω. Okay. Προχωράω στην επόμενη. Ποια χώρα, κατά τη γνώμη σας, πιστεύετε ότι προσφέρει περισσότερες ευκαιρίες για να βρεις μια εργασία στον κλάδο? Ελλάδα ή Κύπρος? Κύριε Νικολαίδη. Πολλούς παράγοντες, αν θέλετε να πάρω το λόγο. Εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Και οι δύο χώρες, όπως είπαμε, έχουν κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά σε σχέση με την ναυτιλία. Η μεν Ελλάδα πρώτη στον κόσμο πλειοκτήτρια δύναμη, η ΔΕ Κύπρος μεγαλύτερο ναυτιλιακό κέντρο διαχείρισης στον κόσμο. Προοπτικές εξαιρετικές. Αυτό που θα έλεγα εγώ, αντιλαμβάνομαι το σκεπτικό της ερώτησης, θα έλεγα ότι δεν είναι θέμα συζήτησης ποια χώρα και οι δύο έχουν πάρα πολύ καλές προοπτικές και καλές πιθανότητες. Το θέμα είναι ο ενδιαφερόμενος να δει ποια από τις δύο αγορές του ταιριάζει καλύτερα. Του ταιριάζει μια ναυτιλιακή επιχείρηση η οποία διαχειρίζεται δικά της πλοία, διαχειρίζεται τρίτων, εξαρτάται. Ποιοι είναι οι καλύτεροι να του λύσουν αυτές τις απορίες? Έχουμε πλειοκτήτη καθηγητή. Εγώ είμαι αξιωματικός του εμπορικού ναυτικού πρώην, ναυτιλιακός οικονομολόγος με εμπειρία σε επιχειρήσεις. Θα βρείτε δηλαδή ένα περιβάλλον στο οποίο σταδιακά οι γνώσεις που θα αποκτάτε θα αποκτούν νόημα. Έχουμε προγράμματα, έχουμε πολλά πράγματα που δεν είπαμε ακόμα. Προγράμματα internship.
Έχουμε προγράμματα mentoring. Έχουμε advisory committee στο τμήμα μας, που κυρίως αποτελείται από πλειοκτήτες, οι οποίοι είναι μέντορες στους φοιτητές μας. Είμαι βέβαιος ότι ο ερωτών θα βρει την καλύτερη απάντηση. Προοπτικές, σαφέστατα υπάρχουν, σας είπα, τα θεμελιώδη ζητήματα. Μεγάλες προοπτικές και στις δύο αυτές χώρες. Πουλάμε κάτι το οποίο, πουλάμε εντός εισαγωγικών, αναφερόμαστε σε ναυτιλιακές σπουδές στις κατεξοχήν ναυτιλιακές χώρες. Άρα, εκ των όνων κάνευ. Ευχαριστούμε πολύ. Νομίζω ότι έχουμε ολοκληρώσει με τις ερωτήσεις. Δεν έχει έρθει κάτι από τη στιγμή που ξεκινήσατε να απαντάτε την τελευταία. Θα θέλατε να συμπληρώσετε κάτι ή να προχωρήσουμε προς το κλείσιμο? Θα ήθελα να συμπληρώσω ότι η αγωνία των νέων ανθρώπων, η ανησυχία, η αγάπη για την, για την αποκαλυματική τους αποκατάσταση είναι εύλογη. Μόλις τους συμβουλεύω να έρθουν κοντά μας, γιατί τους υποστηρίζουμε, μπαίνουν στην οικογένειά μας. Πολλοί φοιτητές πάνε και κάνουν μάστερ σε χώρες του εξωτερικού μακρινές. Δεν θα ήθελα να αναφέρω χώρες, αλλά συνήθως είναι μια χώρα πάρα πολύ πιο μακριά από την Ελλάδα και την Κύπρο. Διαστολή, διαμέτρου. Όταν πας σε αυτές τις χώρες, δεν γίνεσαι ποτέ κομμάτι της δικής τους κοινωνίας. Νομίζουν μερικοί ότι θα τελειώσω και θα βρω δική δουλειά. Όχι, δεν γίνεται έτσι. Αυτό που γίνεται είναι ότι όταν πας να σπουδάσεις ένα μάστερ, πας να σπουδάσεις ένα μάστερ που σου λένε ότι από φοιτή σου τους υποστηρίζουμε και τους προωθούμε. Πώς? Με τη συνεχή καθοδήγηση και σωστή συμβουλευτική, κάτι το οποίο δεν μπορεί να του στοιχεί σε κανένα άλλο ίδρυμα. Κυρίως όχι γιατί οι συνάδελφοί μας καθηγητές του εξωτερικού δεν έχουν τις ικανότητες, αλλά απλώς έχουν πάρα πολύ μεγάλους όγκους φοιτητών. Γίνεται δηλαδή μια μαζική παραγωγή. Σε εμάς γίνεται μια πραγματική στοχευμένη δουλειά. Κύριε Νικολαίδη, τι πιστεύετε γι' αυτό? Θα έλεγα ότι η μία φράση που χαρακτηρίζει την προσπάθεια που κάνουμε εκεί είναι αυτό που υπόθηκε πολλές φορές. Είμαστε μια οικογένεια σε όλα τα επίπεδα. Υπάρχει προσωπική σχέση η οποία διατηρείται από το πρώτο έτος μέχρι και πολύ μετά την αποφύτηση. Οι απόφοιτοι μας, οι οποίοι σήμερα εργάζονται σε ναυτιλιακές εταιρείες, είναι οι καλύτεροι σύμβουλοι μας και συμμετέχουν στη διαδικασία διαμόρφωσης των μελλοντικών μας προγραμμάτων. Επικοινωνούμε μαζί τους και δημιουργούμε μία οικογένεια, την οποία απλώς το μόνο πράγμα που θέλουμε να κάνουμε είναι να τη διευρύνουμε. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τους δύο. Αγαπητές, αγαπητοί, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συμμετοχή σας. Ευχόμαστε να έχουμε απαντήσει αναλυτικά στις ερωτήσεις που μας έχετε στείλει. Θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι αμέσως μόλις ολοκληρωθεί το Zoom, θα εμφανιστεί στην οθόνη σας ένα ερωτηματολόγιο. Αν θέλετε, μας το απαντάτε. Το επόμενο βήμα από εμάς προς εσάς θα είναι η αποστολή ενός ευχαριστήριου email, το οποίο θα έρθει στο email που μας έχετε δηλώσει κατά τη συμμετοχή σας, στο οποίο και θα φροντίσουμε να υπάρχουν συγκεκριμένα στοιχεία επικοινωνίας με τους καθηγητές μας, τους κεντρικούς μας ομιλητές για απόψε, και με το γραφείο εισδοχής εδώ στη Λευκοσία. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλό υπόλοιπο καλοκαίρι. Yes. Ευχαριστούμε και εμείς. Καλή συνέχεια.